Ο ναός Σαολίν ενσαρκώνει μια πλούσια πολιτιστική κληρονομιά που διατηρείται για περισσότερο από 1500 χρόνια. Χτισμένος στους πρόποδες του βουνού Σούγκ, ένα από τα 5 μεγαλύτερα και ιερά βουνά στην καρδιά της Κίνας, ο ναός αποτελεί ένα σύμβολο της συνέχειας και της ανθεκτικότητας της παράδοσης του Κουνφού και της φιλοσοφίας του Ζεν. Η φιλοσοφία Ζεν που αναπτύχθηκε στο ναό αντλεί στοιχεία από τον Κουνφουκιανισμό, τον Βουδισμό και τον Ταοισμό, προσφέροντας μια ολιστική προσέγγιση στη ζωή, εναρμονισμένη με τη φύση και τις αρχές του σεβασμού και της αλληλεγγύης. Οι Σάολιν μοναχοί, αν και ζουν ειρηνικά, ασκούνται σκληρά για να επιτύχουν αυτή την αρμονία και να αναπτύξουν ένα δυνατό σώμα που είναι ανθεκτικό τόσο στις φυσικές όσο και στις πνευματικές προκλήσεις. Η καλλιέργεια του Τσι, της ζωτικής ενέργειας και η σωστή χρήση της είναι το κεντρικό μέλημα για την ενίσχυση του σώματος, τη δύναμη, την υγεία και την καθαρότητα του πνεύματος. Η πρακτική του κουνφού, καθώς και άλλες τέχνες όπως η καλλιγραφία και η παραδοσιακή ιατρική που ασκούνται στο μοναστήρι από τους μοναχούς, είναι διαφορετικοί τρόποι έκφρασης του Ζεν και ενσωματώνουν την ίδια φιλοσοφία. Επιδιώκουν την ισορροπία μεταξύ σώματος και πνεύματος, καθώς και όλων των αντιθέσεων του Yin και του Yang. Μετά την καταστροφή του ναού το 1928 και τις δυσκολίες που ακολούθησαν λόγω του καθεστώτος, ο ναός έχει αναβιώσει και αποκτά ολοένα και μεγαλύτερη παγκόσμια αναγνώριση. Η ανοιχτή στάση του προς το δυτικό κόσμο και η προώθηση της κουλτούρας και των αξιών του Σαολίν έχουν συμβάλει στην εξάπλωση της φιλοσοφίας του σε παγκόσμιο επίπεδο. Η σημασία του επιβεβαιώθηκε με την ένταξη του ναού και των παρακείμενων ιστορικών τόπων στον κατάλογο παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO το 2010. Το μοναστήρι, με την πλούσια ιστορία και την εκπληκτική φυσική ομορφιά, αποτελεί ένα προορισμό που συνδυάζει την πνευματικότητα με την περιπέτεια. Κάθε τοποθεσία στα μπέριξ του ναού έχει τη δική της μοναδική ιστορία και ομορφιά. Οι επισκέπτες μπορούν να εξερευνήσουν το σπήλαιο του Μποντιντάρμα, να περπατήσουν μέσα στο μυστηριώδες δάσος με τις παγόδες ή να ανακαλύψουν τη λίμνη των 5 δράκων μέσα στο βαθύ δάσος. Μέσα στο μοναστήρι, κάθε γωνιά και κάθε αίθουσα επίσης αφηγείται μία ιστορία. Από τις στιχογραφίες που απεικονίζουν την ηρωική αντίσταση 13 μοναχών εμπρός σε ένα ολόκληρο στρατό, μέχρι την αίθουσα των 1000 αρχιερέων με τα βαθουλώματα στο δάπεδο που μαρτυρούν την έντονη εξάσκηση των μοναχών. Το δάσος των στυλών είναι ένας διάδρομος με πέτρινες καλυστές ταμπέλες μετά την είσοδο του ναού. Αποτελεί ένα ζωντανό χώρο μνήμης όπου οι πέτρινες στήλες και τα μνημεία τιμούν τους μοναχούς και τους δασκάλους που έχουν συμβάλει στην πλούσια παράδοση του μοναστηριού κατά τη διάρκεια των 1500 χρόνων της ιστορίας του. Πρόσφατη προσθήκη μιας νέας στήλης, εγκατεστημένης μετά από εντολή του ηγούμενου Σινγκιοσίν, ενισχύει τη συνέχεια αυτής της παράδοσης και αντικατοπτρίζει την επέκταση και τη διεθνή επιρροή της τέχνης του Σάολιν Κουνφού, συνδέοντας το παρελθόν με το μέλλον. Στις 15 Αυγούστου του 2024 πραγματοποιήθηκε στο ναό Σαολίν μια μεγάλη εκδήλωση με τίτλο 2024 Shaolin European Federation Return to the Ancestors. Περισσότεροι από 500 μαθητές Σαολίν από 22 χώρες της Ευρώπης διένυσαν χιλιάδες χιλιόμετρα και έφτασαν στο ναό Σαολίν στο Σονγκσάν στην Κίνα για να επιστρέψουν στις ρίζες. Η εκδήλωση, που διοργανώθηκε από την Shaolin European Federation, περιλάμβανε την τοποθέτηση ενός μνημείου για να σηματοδοτήσει την περίσταση. Η τελετή αποκαλυπτηρίων της νέας πέτρινης στήλης στο δάσος των στυλών σηματοδοτεί μια στιγμή ενότητας και αλληλεγγύης. Αυτή η πράξη από τον ηγούμενο Σινγκιοσίν αποτελεί ένα φόρο τιμής στην αφοσίωση και την αγάπη για την τέχνη του Σάολιν Κουνφού και τις αξίες που αυτή προάγει. Είναι επίσης μια αναγνώριση της συνεισφοράς των Ευρωπαίων δασκάλων στη διάδοση αυτής της παράδοσης. Ο δάσκαλος Σίντε Γιάνγκ είναι ένας από τους προτεργάτες μοναχούς που εγκαταστάθηκαν εδώ στο μοναστήρι στην προσπάθειά του να αναστηλωθεί στα τέλη της δεκαετίας του 80 και έχει ένα πολύ σημαντικό έργο στο ενεργητικό του. Μας λέει για τη σημερινή ημέρα. Καλώς ορίσατε, φίλοι μου.
Θέλω να ξέρετε ότι ο ναός Σαολίν είναι ένα σπίτι ανοιχτό για όλους. Σήμερα είναι μια πολύ σημαντική μέρα. Σε αυτή την πέτρινη στήλη γράφτηκαν τα ονόματα των δασκάλων όλης της Ευρώπης. Αυτό σημαίνει ότι είμαστε μια οικογένεια ενωμένη χάρη στο Shaolin Kung Fu. Ανάμεσα στα ονόματα των Ευρωπαίων δασκάλων που περιλαμβάνει η νέα πέτρινη στήλη, ενσωματώνει και 15 δασκάλους από την Ελλάδα. Είναι μια μεγάλη τιμή και αναγνώριση της συμβολής τους στην ιστορία και την κληρονομιά του Shaolin. Αυτή η πράξη συνδέει ανεξίτηλα τους δασκάλους αυτούς με το μοναστήρι και τη μεγάλη κοινότητα του Shaolin, ενισχύοντας την ιδέα ότι η τέχνη του Shaolin Kung Fu είναι παγκόσμια και διαχρονική. Μέσα από αυτές τις δράσεις, το μοναστήρι αποδεικνύει ότι συνεχίζει να είναι ένας ζωντανός χώρος που ενώνει το παρελθόν με το μέλλον, τις παραδοσιακές αξίες με το σύγχρονο κόσμο, φέροντας την πνευματικότητα στην καθημερινότητα και παίζοντας ένα ενεργό ρόλο στην προώθηση της συμφιλίωσης, της συμπερίληψης και της συνύπαρξης των λαών στον παγκόσμιο πολιτισμό.